σας παιδιά, είμαι ο Κωνσταντίνος. Βασικά Captain Con, αλλά το όνομά μου το κανονικό είναι Κωνσταντίνος. Το έχω συνηθίσει να με λέω έτσι. Και σήμερα θα κάνουμε ένα vlog με τα γατάκια στο σπίτι του 3B. Γιατί φεύγεις? Κάτσε. Περίμενε, κάτσε να σε καίσω λίγο. Τρόμαξες. Ήρθανε όλες οι γάτες, παιδιά. Έλα κατούλα. Ο γάτος, η γάτα. Να το χαϊδέψω? Θέλετε να τη χαϊδέψω, παιδιά? Τι θέλεις? Και τα κάναμε όλα λίμπα. Δεν πειράζει, θα φάνε. Ακούω το μικρό το γατάκι. Πού είναι? Το ακούω κάτω. Α, αυτή η γάτα. Φάει. Πάμε έξω για να κάτσουν να φάνε αυτά με την ησυχία τους. Μην με φοβάσεις. Καλό είσαι. Είδατε που την ακούγεις. Να τις προσέχετε τις γάτες. Κάτι λουκάνε. Πήγαινε. Κατούλα μας. Πήγαινε να φας. Δεν πεινάς? Πάμε να την περικυκλώσουμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Μην κάνετε κακά πράγματα στα ζωάκια. Να τα χαϊδεύετε. Ξύνετε. Να τα αγαπάτε τα ζωάκια. Ξύστηνα λίγο από αριστερά. Δεν βλέπεις που κάνει στο τοίχο? Έτσι. Να τα αγαπάτε τα ζωάκια. Να σου πέτω εσύ με τις πονηρές. Να το σου πω. Ο γάτος. Πετούλη. Πάει. Άσε με. Μη έτσι τη φοβήσεις. Εντάξει, το στρώει, παιδιά. Θα δει την κάμερα και θα τρομάξει. Με και άλλα γάτα. Έτσι πήγε μακριά. Για να πάει. Να πάει και το νερό που έχει. Έλα, την κάνει και αυτή. Βγάζει. Όχι, πήγαινε μακριά για αυτή φοβάται. Δεν είναι η αποθήκη μας. Εντάξει, ναι. Λέει τώρα κίνδυνος. Πόσα λεπτά είναι? 3 λεπτά. Άστε με αυτό. Πάμε να βρούμε και το μικρό το γατάκι. Εδώ. Έξω θα είναι. Πάμε να βρούμε το μικρό το γατάκι που θα μπορούμε να το χαϊδέψουμε. Γιατί τις μεγάλες τις γάτες, το γατάκι στο μεταξύ είναι 10-20 εκατοστά. Έχω καιρό να το δω βασικά. Αγόρι είναι ή κορίτσι το γατάκι? Αγόρι είναι, παιδιά. Να κοιμέψω όποια χειρότερα. Πού είναι? Θα τη φάγανε οι γάτες. Κάτσε λίγο. Παιδιά, εδώ εσύ ό,τι θέλετε. Βατράχους, θα έχει βατραχάκι σε δέντρα. Εδώ, στις ρίζες κάτω. Στην κατασκήνωση είχαμε δει πάρα πολλά. Και φίδια μπορεί να έρθουν εδώ κάτω. Ναι, αλλά μπορεί να έρθουν. Πάμε. Να το αμάξι του θείου που είναι στο νοσοκομείο καημένος. Έχει πυρετό.
Πού πάμε κάτω? Τι? Εντάξει. Δεν φαίνονται. Μόνο από πλάγια βγάζω. Οι γατόλες μας τρώνε. Ήσυχα ήσυχα. Όπα, γράμμα. Από Πειραιώς. Έλα να κάτσουμε εδώ στη σκαλά και να το διαβάσουμε. Πω. Τόσο κρατάω. Κράτα εσύ. Σταματήσα. Sorry παιδιά για τα ασέκια μου. Για να πιάσει το κινητό για να το πάρω. Για να δούμε ποιανού είναι. Ψεύτηκαν το λαγουδάκι παιδιά και το ελάφι. Και η πάπια. Και το τέτοιο. Και πάλι νομίζω έχουμε στο χαρτούλι. Το Silver. Και το ανοίξαμε. Εγώ θα δω. Πότε το έστειλε? Δεν ξέρω. Μέχρι να το διαβάσουμε εμείς. Δεν θα σας το δείξουμε παιδιά. Γιατί είναι πράγματα που δεν σας αφορούν. Και δεν πρέπει να τα δείχνουμε όλα σε ένα βίντεο. Έτσι κι αλλιώς αυτό δεν χρειάζεται. Μια πεταλούδα εκεί πέρα. Δεν είναι πεταλούδα, αλλά ελικοπτεράκι νομίζω είναι. Όχι. Όχι, πεταλούδα είναι, μεγάλη. Νομίζω την είδανε. Παιδιά, πάνω εδώ τις κάρτες. Θα το διάβαστε εσύ. Μια ντοματούλα. Ναι! Κάτω εδώ. Έλα μες στη ζεστάτε. Κάνουμε βίντεο. Κατούλες. Τις γατούλες ποτέ δεν τις τρομάζουμε. Κοιτάξτε. Καλή γατούλα. Γατούλα μου εσύ. Καλή. Κοιτάξτε. Τα ζώα τα αρέσουν. Εδώ κάτω στο λαιμό να τα κάνουμε. Να τα χαϊδεύουμε. Τους αρέσει. Κατούλα μου. Αυτή με συνήθισε. Περίμενε. Κοίτα, δεν φεύγει. Ναι, δεν φεύγει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ήμουν ο Captain Con. Θα βάλω link και εγώ κάτω στο description. Ναι, κάντε like και subscribe και στα δικά μου τα βίντεο. στο κανάλι κάντε του. με στο Facebook και στο Twitter. Το λένε Bill Pack. Αυτά από μένα Θα το βάλω και στο από description. αυτόνα. Γεια σας.